Δεν το περίμενα καθόλου. Βέβαια, ήρθε σε μια πάρα πολύ ωραία στιγμή η πρόσκληση. Τα ρούχα είναι καταπληκτικά. Ειδικά αυτό που φοράω εγώ σήμερα είναι θεϊκό. Μια περίπτωση δεν περίμενα ότι θα εξελιχθεί όλο αυτό έτσι από ένα random βίντεο στο TikTok. Σήμερα πέρασα καταπληκτικά. Ήταν μια φοβερή εμπειρία και θα το ξανά έκανα ανά πάσα ώρα και στιγμή. Ήταν πολύ τολμηρό για μένα να συμμετέχω. Και με την Αθηνά και τη Μέρη και το Project Σώμα και την Barbie και τα κορίτσια ήταν εκπληκτικό. Φιλικό και τη δημιουργικότητα και τη φαντασία που έχει η Barbie. Να τολμάμε πράγματα. Η Barbie πιλότος. Το Διαμαντένιο Κάστρο. Μου άρεσε που μια γυναίκα δεν είναι αεροσυνοδός και είναι πιλότος. Είναι ένα είδωλο και ένα όνειρο. Και έπαιρνα Barbie σε όλες τις εκδοχές, στα επαγγέλματα, αλλάζαμε ρούχα με τις φίλες μου κτλ. Οπότε είναι πάρα πολύ έντονη και χαρακτηριστική η ανάμνηση της Barbie.